Θέλετε να μετατρέψετε ένα πιο φυσικό look σε κάτι πιο βραδινό? Τότε θα σας δείξουμε πώς να δημιουργήσετε σε λίγα μόνο βήματα ένα πολύ όμορφο, πιο έντονο look για τα μάτια. Για να δώσουμε ένταση στο φυσικό μακιγιάζ των ματιών για το βραδινό μας look, χρησιμοποιούμε την πιο σκούρα απόχρωση Shiny Brown από την παλέτα Perfect Eyeshadow Collection. Ξεκινάμε εφαρμόζοντας το χρώμα στην εξωτερική γωνία του ματιού. Είναι πολύ σημαντικό να το σβήσουμε απαλά προς τα μέσα. Με αυτόν τον τρόπο δίνουμε βάθος και το κάνουμε να φαίνεται μεγαλύτερο. Στη συνέχεια, εφαρμόζουμε μικρή ποσότητα από την απόχρωση Shiny Brown από το εξωτερικό προς το εσωτερικό της κάτω γραμμής των βλεφαρίδων. Για να δημιουργήσουμε ένα πιο συγχυνευτικό look, χρησιμοποιούμε το Maximizing Lip Gloss, το οποίο προσδίδει έντονη λάμψη στα χείλη και τα κάνει να φαίνονται πιο γεμάτα. Έτοιμοι! Μέσα σε λίγα μόνο βήματα δημιουργήσαμε ένα βραδινό μακιγιάζ με έντονα μάτια και αισθησιακά χείλη.